Εγώ, παιδιά, μια και ο καιρός είναι λίγο σήμερα, χιονίζει και όλοι θέλουμε να είμαστε στο σπίτι μας, θα σας πάω σε αφηγήσεις παραμυθιών, οι οποίες τυχαίως συνδέονται και με τη μέρα μας σήμερα με τα χιόνια. Δηλαδή? Αφηγήσεις παραμυθιών από τον κύριο Στέλιο Πελασγό, ο οποίος είναι ιστορητής, όπου μέσα από αυτά τα παραμύθια μαθαίνουμε να αντιμετωπίζουμε τον φόβο, μαθαίνουμε τι είναι ο φόβος. Θα μας εξηγήσει στο βίντεο ο κύριος Πελαγός. Ναι, γιατί τα παραμύθια από μόνα τους καταρχάς δεν γίνανε για παιδιά. Αυτό είναι γνωστό. Και είναι και για μικρούς και για μεγάλους. Τα παραμύθια ήταν οι ιστορίες που λέγανε κάποια στιγμή χρόνια παλιά. Ναι, όταν λέω πολύ παλιά, που δεν υπήρχε τηλεόραση βεβαίως, δεν υπήρχε ραδιόφωνο, δεν υπήρχε τίποτα τέτοιο. Έπρεπε να περνάνε οι κρύες νύχτες του χειμώνα. Μέσα από αυτή τη διαδικασία, εντάξει, περνούσε και η ιστορία και οι παραδόσεις, αλλά ήταν μάλλον φοβιστικά όλα αυτά. Οπότε θα πάμε σε έναν σύγχρονο παραμυθά. Και συνδέονται και άμεσα με την ψυχολογία τα παραμύθια. Ναι, ακριβώς. Ο κύριος Πελασγός είναι ψυχολόγος. Ναι, έχει ασχοληθεί, έχει κάνει και το διδακτορικό του πάνω σε αυτό και πάνω, κυρίως πάνω στις ιστορίες. Το ένασμά του ήταν η γιαγιά του. Οι ιστορίες που του έλεγε η γιαγιά του. Πάμε λοιπόν να δούμε έναν ιστορητή και όχι έναν παραμυθά. Το παλιό καιρό στην Ιαπωνία ζούσε μια γιαγιά Ιαπωνέζα στην άκρη ενός δάσους. Μία φορά και έναν καιρό, κάπως έτσι ξεκινάνε όλα τα παραμύθια. Μια νύχτα του χειμώνα που χιόνιζε και ο άνεμος κουνούσε το χαρτί να το σκίσει, ακούει χτύπημα στην πόρτα της. Ανοίγει και τι να δει? Ένα τενκού. Το δικό μας παραμύθι αρχίζει με αφηγητή τον Στέλιο Πελασγό. Έναν σύγχρονο παραμυθά που έρχεται να μας θυμίσει ότι οι παραδοσιακές ιστορίες πάντα μας διδάσκουν τρόπους να αντιμετωπίσουμε τον τρόμο και την απειλή. Ο φόβος μαθαίνεται, αντιμετωπίζεται, υποτάσσεται και τελικά νικέται. Γιαγιά, με φοβάσαι, λέει το τενκού. Όχι γε μου, δεν σε φοβάμαι. Τι φοβάσαι, γιαγιά? Δεν είναι καλό να μην νιώθουμε το φόβο, αλλά είναι καλό να μην είμαστε σκλάβοι του φόβου. Τον φόβο τον χρειαζόμαστε. Μέσα στους μύθους και τα παραμύθια, σε όλη την προφορική λογοτεχνία, στην προφορική μας παράδοση, υπάρχουν συνταγές. Συνταγές αντιμετώπισης του φόβου. Άλλοτε ο φόβος θέλει να τον ξεγελάσουμε, άλλοτε θέλει να τον αντιμετωπίσουμε, άλλοτε θέλει να του πούμε ψέματα, άλλοτε θέλει να κρυφτούμε μέχρι να δυναμώσουμε. Ο άνθρωπος που αγαπά και εμπιστεύεται είναι ο άνθρωπος που αντιμετωπίζει το φόβο. Όχι που δεν φοβάται, αλλά που χαλαλίζει το φόβο, που κινδυνεύει για αυτόν που αγαπά. Αφηγήσεις παραμυθιών με ήρωες από όλο τον κόσμο που βοηθάνε μικρούς και μεγάλους να ξορκίσουν τον φόβο. Πήρε το αεροπλάνο Japanese Airlines, ήρθε στην Αθήνα και πήρε ένα σπίτι Κολοκοτρώνη 59 εδώ δίπλα, μία πολυκατοικία, και έμεινε εδώ. Έχετε δει τενκού καθώς ερχόσασταν εδώ πέρα? Δεν έχει τενκού, τη γλίτωσε.